Η εταιρεία Δρομέας ΑΒΕΑ ιδρύθηκε το 1979 με πρώτο πρόεδρο τον Κωνσταντίνο Παπαπαναγιώτου. Στα πρώτα της βήματα κατασκευάζει τροχόσπιτα με καινοτόμα χαρακτηριστικά και πλεονεκτήματα. Το 1981, ο τότε Υφυπουργός Προεδρίας Αχιλλέας Καραμανλής θεμελιώνει την πρώτη μονάδα παραγωγής 1.600 τετραγωνικών μέτρων στη βιομηχανική περιοχή Σερών, επί οικοπαίδου 7.500 τετραγωνικών μέτρων. Ως το 1986, ο Δρομέας κατασκευάζει τροχόσπιτα. Με την αλλαγή των κοινωνικο-οικονομικών δεδομένων, στον τρόπο και τα μέσα διακοπών, παρουσιάζεται στασιμότητα της αγοράς. Εκτιμώντας την πραγματικότητα, ο Δρομέας προσανατολίζεται στη σταδιακή αλλαγή για παραγωγή επίπλων γραφείου με νέες επενδύσεις. Την περίοδο 1985 με 2003, το εργοστάσιο επεκτείνεται σταδιακά. Σήμερα, οι κτηριακές εγκαταστάσεις ανέρχονται σε 55.000 τετραγωνικά μέτρα επί οικοπαίδου 130.000 τετραγωνικών μέτρων. Δραστηριοποιείται στην παραγωγή και εμπορία επίπλων γραφείου, διαχωριστικών τοιχωμάτων και συστημάτων αρχιοθέτησης. Ο Δρομέας εξελίχθηκε σε μια από τις μεγαλύτερες μονάδες παραγωγής από πλευράς υποδομής, τεχνολογίας, εγκαταστάσεων, παραγωγικότητας και ποιότητας προϊόντων σε ευρωπαϊκό επίπεδο και μακράν η μεγαλύτερη σε εθνικό. Στην αναπτυξιακή διαδρομή συνέβαλαν το πλήθος ευρεσιτεχνιών με διεθνή διπλώματα που κατέκτησε, βάσει των οποίων παράγει σε πολλούς τομείς. Η παραγωγή είναι καθετοποιημένη με υπερσύγχρονο εξοπλισμό στους τομείς επεξεργασίας και βαφής ξύλου, επεξεργασίας χάλιβα, χύτευσης αλουμινίου, βαφής μεταλλικών εξαρτημάτων, χύτευσης πλαστικών, χύτευσης πολυουρεθάνης, παραγωγής μεταλλικών εξαρτημάτων, ταπετσαρίες, κατασκευής καλουπιών μέσω της θυγατρικής εταιρείας ΚΕΜ, τα οποία εμπιστεύονται ευρωπαϊκές εταιρείες του κλάδου της αυτοκινητοβιομηχανίας, όπως η Mercedes-Benz και η MTU. Στην ελληνική αγορά επίπλων γραφείου, ο Δρομέας κατέχει ηγετική θέση και απολαμβάνει την εμπιστοσύνη των πελατών του. Την τελευταία 15ετία, ο Δρομέας κατασκεύασε τα μεγαλύτερα έργα εξοπλισμού της χώρας, όπως 15.000 θέσεις εργασίας του Υπουργείου Οικονομικών, 10.000 θέσεις εργασίας του ΙΚΑ, 300.000 τεμάχια διαφόρων επίπλων για τους Ολυμπιακούς Αγώνες, 1.500 καταστήματα τραπεζών, Αττικό μετρό, αεροδρόμια, εκπαιδευτικά ιδρύματα, νοσοκομεία και πλήθος άλλων έργων. Διαθέτει ιδιόκτητα καταστήματα στην Αθήνα. Δρομέα Center, τετραόροφο εκθεσιακό κέντρο 1.500 τετραγωνικών μέτρων. Κηφισίας 324α. Μεσογείων 172, τετραόροφο εκθεσιακό κέντρο 1.100 τετραγωνικών μέτρων. Υπερσύγχρονο κέντρο Logistics στον Ασπρόπυργο 6.000 τετραγωνικών μέτρων. Αριθμεί 32 καταστήματα σε όλη την Ελλάδα μέσω του συστήματος franchise. Η εταιρεία Δρομέας έχει διεθνή παρουσία τόσο στην Ευρώπη όσο και στον υπόλοιπο κόσμο. Διαθέτει θυγατρική εταιρεία στη Σόφια, Βουλγαρία. Διατηρεί συνεργασίες στην Αλβανία, τη Ρουμανία, την Κύπρο, τη Γαλλία, τη Γερμανία, το Ηνωμένο Βασίλειο, τις Βρυξέλλες, την Αίγυπτο και τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Το 2001 η εταιρεία Δρομέας διεξάγει τον πρώτο πανελλήνιο διαγωνισμό βιομηχανικού σχεδίου επίπλων γραφείου, επιδιώκοντας να αναδείξει τον επιτελικό ρόλο που θα πρέπει να κατέχει ο σχεδιασμός μέσα στο πλαίσιο της βιομηχανικής παραγωγής επίπλου. Η ανταπόκριση των σχεδιαστών στο κάλεσμα του διαγωνισμού ήταν μεγάλη.
Η επιτυχία της διοργάνωσης ενθάρρυνε την εταιρεία Δρομέας να συνεχίσει το διάλογο που άνοιξε με τους σχεδιαστές βιομηχανικού σχεδίου. Έτσι, αποφασίστηκε να προκηρύσει κάθε 2 χρόνια το διαγωνισμό, επεκτείνοντας τον σε διεθνή διαγωνισμό βιομηχανικού σχεδίου επίπλων γραφείου και σπιτιού. Ένα μεγάλο γεγονός έχει γίνει πλέον θεσμός. Η εταιρεία κατέχει τα πιστοποιητικά διαχείρισης ποιότητας ISO 9001-2000, περιβαλλοντικής διαχείρισης ISO 14001 και ΕΜΑΣ, διαχείρισης υγείας και ασφάλειας των εργαζομένων ISO 1801-2002, πιστοποιητικό διασφάλισης ποιότητας χυτοπρεσαριστών εξαρτημάτων αλουμινίου ISO TS 16949-2002, αειφόρου διαχείρισης πρώτων υλών ξυλίας από πιστοποιημένες και ελεγχόμενες πηγές για την προστασία του περιβάλλοντος PEFC Chain of Custody. Το 1999 η εταιρεία επιβραβεύεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση για τα μέτρα που λαμβάνει, τις μεθόδους που χρησιμοποιεί για την υγιεινή και την ασφάλεια με το βραβείο Πρόληψη, SAFE. Τον Ιούνιο του 2008 έλαβε από το Υπουργείο Ανάπτυξης το πρώτο βραβείο επιχειρηματικής αρίστευσης στην κατηγορία Μεγάλες Επιχειρήσεις στα πλαίσια του επιχειρησιακού προγράμματος Ανταγωνιστικότητα. Το βραβείο δόθηκε για πρώτη φορά στην Ελλάδα και το απένιμε ο πρόεδρος της Βουλής κ. Δημήτριος Σιούφας. Το Εθνικό Βραβείο Επιχειρηματικής Αρίστευσης αποτελεί σημείο αναφοράς και συγκριτικής αξιολόγησης επιχειρήσεων στην Ελλάδα. Το 2009 η εταιρεία Δρομέας κέρδισε το διεθνή διαγωνισμό και επιλέχθηκε από την Ευρωπαϊκή Ένωση για την επίπλωση των οργανισμών και υπηρεσιών της, ένα έργο ύψους πολλών δεκάδων εκατομμυρίων ευρώ και διάρκειας 2 ετών με δυνατότητα παράτασης 1 συν 1 έτος. Αυτή η επιτυχία του Δρομέα είναι μια περαιτέρω πιστοποίηση και αναγνώριση των ποιοτικών και ανταγωνιστικών προϊόντων που παράγει, καθώς και των μεγάλων έργων που υλοποίησε στη μακρόχρονη διαδρομή του. Το Δεκέμβριο του 2009 έρχεται άλλη μια κορυφαία αναγνώριση με την πιστοποίηση της Mercedes-Benz Γερμανίας ως επίσημο προμηθευτή της Α κατηγορίας για την παραγωγή και προμήθεια χυτοπρεσαριστών εξαρτημάτων αλουμινίου. Ο Δρομέας, σεβόμενος το περιβάλλον, δεσμεύεται να εφαρμόζει όλες τις ευρωπαϊκές και εθνικές προδιαγραφές σε όλες τις φάσεις της παραγωγής. Ο σχεδιασμός, η επιλογή των πρώτων υλών, η διαδικασία παραγωγής, μέχρι ακόμη και η απόσυρση και η καταστροφή των προϊόντων θα πρέπει να επιβαρύνουν το δυνατό λιγότερο το περιβάλλον. Ο Δρομέας ξεκίνησε και συνεχίζει την ανωδική του πορεία για να κάνει την τεχνολογία μέρος της ζωής μας.